Γεια σας, σήμερα θα δούμε την άσκηση 9 και βασικά να συνεχίσουμε την συζήτηση μας σε ό,τι αφορά την ταλάντωση και πάμε να διαβάσουμε την εκφώνηση του πρώτου υποερωτήματος, όπου είναι εισαγωγή για να πω τα πολλά πράγματα και μετά να λύσουμε την άσκηση. Άρα τι μας ζητάτε? Ζητάτε μας να γράψουμε δύο προϋποθέσεις που πρέπει να ικανοποιούνται, ώστε έναν εκκρεμές να εκτελεί μια απλή αρμονική ταλάντωση. Άρα, πρώτα θα ήθελα να σας υπενθυμίσω ότι είναι τούτη η απλή αρμονική ταλάντωση και πώς εφαρμόζεται στο εκκρεμές για να δούμε αν όντως το εκκρεμές εκτελεί την απλή αρμονική ταλάντωση. Και να ανοίξετε στο βιβλίο σας, δίνεται ορισμός της απλής αρμονικής ταλάντωσης και ενώ εξής. Η απλή αρμονική ταλάντωση, τούτο που ψάχνουμε δηλαδή να δούμε, είναι μια παλινδρομική κίνηση, που όπως είπαμε είναι κάτι το οποίο στα κυπριακά πάει και έρχεται, πάει μπροστά πίσω. Περιοδική κίνηση, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο, είναι κάτι που επαναλαμβάνεται, τούτο σημαίνει περιοδική, που εκτελεί ένα σώμα. Όταν η συνισταμένη δύναμη σε αυτόν είναι ανάλογη, δηλαδή καθώς αλλάζει το ένα μέγεθος, αλλάζει και το άλλο, τώρα να εξήσουμε, και αντίρροπη με τη μετατόπιση του σώματος από τη θέση ισορροπίας. Ανάλογη σημαίνει ότι καθώς μεγαλώνω την απόσταση, η συνισταμένη δύναμη μεγαλώνει, άρα μεγαλώνουν ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, και αντίρροπη σημαίνει ότι έχουμε το αρνητικό πρόσημο, δηλαδή καθώς κινούμε προς τα δεξιά, μετατοπίζουμε προς το θετικό άξονα, να το πούμε, της απόστασης που όρισα, η δύναμη να μεγαλώνει με τον ίδιο τρόπο, αλλά να μεγαλώνει δείχνοντας προς την αντίθετη κατεύθυνση. Άρα, αν κινούμε αδαμένη θέση ισορροπίας και κινούμε προς τα δεξιά, άρα έχω μια θετική μετατόπιση, τότε η δύναμη είναι προς τα αριστερά. Τούτο σημαίνει αντιρρόπη. Είδαμε μια τέτοια περίπτωση, και είναι η περίπτωση του ελαττηρίου, όπου τούτη η εξίσωση ικανοποιείται, απλά έχουμε όπου έχουμε τη σταθερά ελαττηρίου, για την οποία μιλήσαμε σε προηγούμενα βίντεο. Τώρα το που θέλουμε να δούμε είναι αν το εκκρεμές ικανοποιεί τα πράγματα. Και επιτρέψτε μου ξανά να κάνω μια ανασκόπηση στην περίπτωση του ελαττηρίου. Είπαμε είναι παλινδρομική κίνηση του ελαττηρίου, ναι, γιατί είδαμε ότι αν το βάλουμε οριζόντια και έχουμε στη θέση ισορροπίας το κουτί, αν το σπρώξουμε να πηγαίνει μπροστά πίσω. Περιοδική, ναι, γιατί είπαμε νομένου ότι δεν έχουμε τριβές ή ότι τούτες οι τριβές είναι πάρα πολλά μικρές, τούτη η κίνηση να επαναλαμβάνεται χωρίς να αλλάξει κάτι. Και επίσης, όπως είπα και μόλις τώρα, ικανοποιείται τούτη η εξίσωση, στην οποία βλέπουμε ότι η δύναμη είναι ανάλογη της μετατόπισης, και είχαμε συζητήσει σε προηγούμενο βίντεο ότι ο τρόπος με τον οποίο κινείται η θέση του κουθιού πάνω στο ελαττήριο να χαρακτηρίζεται από μια εξίσωση ημιτόνου ή συνημιτόνου, ανάλογα με την αρχική φάση που θέτω δαμέ. Και είχαμε συζητήσει επαρκώς και καταλήξει ότι τούτη σταθερά ελαττηρίου συσχετίζεται με τη μάζα και τη συχνότητα της ταλάντωσης μέσω της εξίσωσης, και πολλαπλά χρησιμοποιώντας τον ορισμό της συχνότητας ή της γωνιακής ταχύτητας, 2π διατάφ, που την έχω δαμέας με την ξαγράψω, καταλήγουμε ότι η περίοδος, ο χρόνος όπου χρειάζεται να επαναληφθεί ουσιαστικά η περιοδική κίνηση, δίνεται που την εξίσωση δαμέ, που εξαρτάται από τη μάζα το αντικειμένο που έχω να ταλαντώνεται και που τη σταθερά του ελαττηρίου. Άρα, μια παρόμοια έρευνα, να το πούμε, κάποια παρόμοια συμπεράσματα να θέλουμε να βγάλουμε τώρα για την περίπτωση όπου έχουμε έναν εκκρεμές. Όταν στο εκκρεμές, πρώτη ερώτηση είναι η κίνηση του εκκρεμός παλινδρομική. Η απάντηση είναι ναι, έχουμε κάτι το οποίο αν αρχικά είναι στη θέση ισορροπίας του δαμέ και μετατοπίσουμε το
και αφήκουμε το ελεύθερο, τότε μπορεί να δούμε ότι να κάνει την κίνηση. Ουσιαστικά να πάει προς τα πίσω. Άρα, εμπαλινδρομική κίνηση. Εμπεριοδική κίνηση, πάλι αν οι τριβές είναι πάρα πολλά μικρές ή αμελητές ή δεν υπάρχουν, να δούμε ότι τούτη η κίνηση να επαναλαμβάνεται για πάντα. Άρα, εμπεριοδική κίνηση. Το λίγο πιο δύσκολο να δούμε είναι το αν ικανοποιείται τούτη η εξίσωση δαμέ. Είναι κάπα δαμέ, είναι η στάθρα ελαττηρίου, γιατί έχω ελαττήριο. Η δύναμη ισούται με πλην κάποιου αριθμού επί την μετατόπιση. Άρα θέλουμε να δούμε αν όντως ισχύει τούτη εξίσωση. Οπότε πάμε να αναλύσουμε λίγο το πρόβλημα. Στη μάτσα μου, σε μια μικρή σφαίρα, να στο πω, την οποία έδισα πάνω στο νήμα, βλέπουμε απευθείας ότι ασκούνται δύο δυνάμεις. Η μια δύναμη είναι η δύναμη της κλωστής ή του νήματος που τη συμβολίζω με τον το ταφ, και η άλλη δύναμη είναι το βάρος που χαρακτηρίζει. Επειδή τούτη η σφαίρα έχει κάποια μάτσα, λόγω της βαρύτητας έχει κάποιο βάρος που είναι MPG, άρα έχω και το βάρος το οποίο ασκείται στη δύναμη. Άρα στη θέση ισορροπίας, ουσιαστικά αυτό που μπορεί να συμβαίνει είναι ότι τούτη η σφαίρα εγκινείται, κάθεται σε μέση ηρεμία, άρα βλέπουμε ότι ουσιαστικά η τάση του νήματος είναι να ισούται με το βάρος, γιατί οι δύο δυνάμεις εξισορροπούνται και η σφαίρα μου μένει ακίνητη. Τώρα, αν πιάσω με το δάχτυλο μας πέντε και μετακινήσω λίγο τη σφαίρα και αφήκω την ελεύθερη να εκτελεί την κίνηση του εκκρεμούς, εκείνο που μπορώ να παρατηρήσω είναι ότι να μοιάζει κάπως με την κίνηση που είχαμε περιγράψει όταν μιλούσαμε για κυκλική κίνηση. Στην κυκλική κίνηση είχαμε έναν κύκλο και πάνω σε τον κύκλο είχαμε μια χάντρα, να το πούμε, η οποία έφακα γύρω του κύκλου. Σε την περίπτωση όμως, εκείνο που βλέπουμε είναι ότι έχουμε έχουμε έναν κύκλο που η ακτίνα του κύκλου, να μπορεί να είναι ουσιαστικά, είναι το μέγεθος του νήματος, είναι ας το πούμε, η απόσταση L, είναι το μέγεθος που έχει το νήμα. Και αν πιάσω τώρα την σφαίρα μου και μετά το πίσω τη λίγο, να δω ότι ουσιαστικά η κίνηση που να κάνει η σφαίρα μου είναι μια κίνηση σε ένα πολλά μικρό κομμάτι του κύκλου. Άρα πρακτικά έχουμε μια κίνηση η οποία εφαρμόζεται σε μια κυκλική τροχιά σε μια κυκλική τροχιά. Άρα δαμέ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη διάστηση μας όσα μάθαμε στην περίπτωση όπου μελετούσαμε την κυκλική κίνηση. Και να που είχαμε πει για την κυκλική κίνηση, αν θυμηθούμε την περίπτωση της πόρτας, όπου θα έχω μια πόρτα και αν δω που πάνω την πόρτα, πως μοιάζει, κάπως έτσι, έχουμε εδώ τον άξονα περιστροφής και πάνω σε την πόρτα να πάω να ασκήσω μια δύναμη F. Και είχαμε πει ότι τη δύναμη F μπορώ να τη σπάσω σε δύο κομμάτια. Η μια είναι η συνιστόσα της δύναμης που είναι κάθετη προς τον άξονα περιστροφής, ουσιαστικά είναι παράλληλη με την πόρτα μου, και η άλλη είναι κάθετη ως προς την πόρτα μου, η FY. Και είχαμε πει, επειδή δάμε σπρώχνω ουσιαστικά την πόρτα πάνω στον άξονα περιστροφής, θα δω κάποια περιστροφή. Είναι κάπως άχρηστη τούτη κίνηση, τούτη δύναμη σε ό,τι αφορά την κυκλική κίνηση. Και που μας ενδιαφέρει είναι η συνιστόσα της δύναμης, η οποία να αναγκάσει την πόρτα μου να περιστραφεί. Μιλούμε καλά σήμερα. Παρομοίως, στην περίπτωση του εκκρεμούς, εκείνο που βλέπουμε είναι ότι θέλουμε να κάνουμε τη σφαίρα μας να την αναγκάσουμε να κινηθεί πάνω σε την κυκλική τροχιά. Η βαρύτητα ασκείται προς τα κάτω σε το γράφημα δάμε. Τη βαρύτητα μπορώ να τη σπάσω σε δύο συνιστώσεις όπως είχα κάνει και στη δύναμη
πιο κάτω. Άρα μπορώ να σπάσω την βαρύτητα μου σε μια συνιστόσα η οποία είναι στην ίδια κατεύθυνση όπου ασκείται η δύναμη του νήματος και σε μια συνιστόσα η οποία ουσιαστικά είναι η δύναμη που μας ενδιαφέρει και αναγκάζει τη σφαίρα μου να πηγαίνει δεξιά-αριστερά. Άρα σε τούτη την περίπτωση βλέπουμε ότι τούτη η δύναμη, επειδή ασκείται ακτινικά, είναι κάπως άχρηστη δύναμη, ας το πούμε. Δεν είναι άχρηστη, είναι εκείνη που αντισταθμίζει τη δύναμη που αισθάνεται η σφαίρα μου από το νήμα, αλλά την κίνηση που προκαλεί την ταλάντωση είναι η δύναμη τούτη δαμέ. Γιατί δεν είναι ακτινικά, δεν είναι το ανάλογο του να κουντώ την πόρτα προς τον άξονα περιστροφής. Είναι το ανάλογο τούτη η δύναμη, είναι η ανάλογη της Fy που αναγκάζει την πόρτα μου να περιστραφεί. Άρα η χρήσιμη σε εισαγωγικά δύναμη συνιστόσα της βαρύτητας που αναγκάζει τη σφαίρα μου να ταλαντώνεται, έναν τούτη δύναμη δαμέ. Και πάμε τώρα να την έβρουμε χρησιμοποιώντας απλή τριγωνομετρία. Ο τρόπος με τον οποίο σπάζουμε το βάρος, δηλαδή τη δύναμη της βαρύτητας, με το να κάνουμε ορθογώνια τρίγωνα. Είναι κάτι πολλά στάνταρ το οποίο χρησιμοποιούμε και που για μένα χρησιμοποιούμε τις βασικές τριγωνομετρικές ταυτότητες που είναι κάτι συνημήτωνο μιας γωνιάς επί τη συνολική δύναμη να ισούται με τη μια συνιστόσα που ψάχνουμε. Οπότε το πρώτο στάδιο είναι το να σπάσουμε το βάρος σε τούντες δύο δυνάμεις, τη Vy και τη Vχ. Το επόμενο βήμα είναι να βρούμε το ημίτονο της γωνιάς και για να βρούμε το ημίτονο της γωνιάς το πρώτο ουσιαστικό βήμα είναι το να ορίσουμε τη γωνιά που να μετρούμε. Και μια απλή γωνιά η οποία μπορούμε να δούμε ότι σχηματίζεται είναι η γωνιά που σχηματίζει το νήμα με την θέση ισορροπίας. Δηλαδή, τούτη δάμε. Ας τη ονομάσουμε θ, τούτη γωνιά. Τώρα τούτη γωνιά θέλουμε με κάποιον τρόπο να τη συσχετίσουμε με μια από τούτες τις γωνιές, ούτως ώστε να μπορούμε να σπάσουμε τη δύναμη της βαρύτητας και να έβρουμε το Βχ, το οποίο είναι η ουσιαστική ποσότητα που μας ενδιαφέρει για να μελετήσουμε την ταλάντωση. Οπότε χρησιμοποιώντας τα απλά μαθηματικά που γνωρίζετε, έχουμε το ταβάνι, έχουμε το νήμα και τώρα δάμε που είναι η άκρη του νήματος, στο σημείο που είναι η σφαίρα μου, μπορώ να κάνω μια νοητή γραμμή η οποία είναι παράλληλη με το ταβάνι. Και έχουμε και τη θέση ισορροπίας, άρα έχουμε τη γωνιά θ που σχηματίζεται δαμέ. Παρομοίως μπορώ να κάνω ακόμα μια νοητή γραμμή η οποία είναι παράλληλη με τη θέση ισορροπίας. Και χρησιμοποιώντας τη γνώση σας από τα μαθηματικά, όπου ξέρετε ότι οι γωνιές οι οποίες είναι εντός και να αλλάξουν ίσες, απευθείας βρίσκουμε ότι τούτη η γωνιά δαμέ είναι ίση με θ. Αν επεκτείνουμε τη δύναμη την κλωστή μας, ας πούμε να κάνουμε πάλι ακόμα μια νοητή γραμμή, δάμε, ας αλλάξουμε χρώμα μάλλον για να είναι πιο προφανές ότι μια άλλη νοητή γραμμή, κάνουμε ένα άλλη νοητή γραμμή. Πάνω σε την νοητή γραμμή ουσιαστικά έχουμε τη δύναμη Vy. Γιατί είπαμε ότι σπάζουμε τη Vy ούτως ώστε να έρθει και να αντισταθμίσει τη δύναμη της κλωστής. Χρησιμοποιώντας ξανά τη γνώση μας από τα μαθηματικά, αν έχουμε κάτι το οποίο μοιάζει κάπως με χ, οι απέναντι γωνιές είναι ίσες και τις ισχυό πάλι είναι ίσες. Άρα δαμέ έχουμε ότι
έχουμε το σχηματισμό του χ, ας το πούμε, των γωνιών, άρα απευθείας βλέπουμε ότι τούτη η γωνιά είναι θ. Οπότε ήρθαμε απευθείας και είπαμε ότι στο αρχικό μας σχήμα η γωνιά που ψάχνουμε, που είναι τούτη δαμέ, συσχετίζεται με τη γωνιά που ξέρουμε, που είναι η γωνιά που σχηματίζεται από την κλωστή με τον άξονα περιστροφής. Άρα είναι ίσες τούτες οι δύο γωνιές και χρησιμοποιώντας τώρα απλή τριγωνομετρία μπορούμε να δούμε ότι έχουμε ότι το β' χ να ισούται με το ημίτονο της γωνιάς του θ επί το βάρος, επί την τιμή του βάρους αν θέλετε, και το β' αν ψάχνουμε επί το βάρος, και το β' είναι το συνημίτονο της γωνιάς θ επί το βάρος. Και επειδή, όπως είπα στην αρχή, αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η πρώτη σχέση, το να βρούμε το β' χ, να συνεχίσουμε χρησιμοποιώντας την απλή εξίσωση για να δούμε κατά πόσον το σωματίδιο εκτελεί μια ταλάντωση. Άρα βλέπουμε τώρα ότι το σωματίδιο μας, η σφαίρα μας, εκτελεί μια κίνηση η οποία είναι πάντα στην κατεύθυνση χ. Και η κατεύθυνση χ είδαμε, ορίσαμε την ότι κινείται ουσιαστικά η χ κατεύθυνση, είναι η κατεύθυνση που είναι πάνω σε την κυκλική επιφάνεια. Άρα έχουμε τον νόμο, δεύτερο νόμο του Νεύτωνα, την εξίσωση κίνησης της σφαίρας προς την κατεύθυνση χ, και είπαμε ότι να ισούται με το β' χ, όπου β' χ είναι ουσιαστικά το βάρος πλην m επί g επί το ημίτονο της γωνιάς θ. Βλέπουμε ότι δεν είμαστε ακόμα στη μορφή που θέλουμε. Δεν έχουμε κάτι το οποίο δάμε έναν επί χ. Άρα πρέπει να πάμε ακόμα ένα βήμα πιο μπροστά, ώστε να καταλάβουμε, να δούμε κατά πόσον τούτη η κίνηση εκτελεί ταλάντωση. Τούτο που μπορούμε να δούμε τώρα, και είναι η προϋπόθεση που να χρειαστούμε ώστε να δούμε ότι το εκρεμές όντως εκτελεί μια ταλάντωση, απλή αρμονική ταλάντωση κάτω από προϋποθέσεις, να δούμε το τι συμβαίνει στην περίπτωση ότι όταν τούτη η γωνιά θ είναι πάρα πολλά μικρή. Άρα τούτη η θ είναι μια πολλά μικρή γωνιά. Πολλά μικρή του ενός, πολλά μικρή, συγγνώμη, μια μικρή γωνιά. Και τι συμβαίνει σε την περίπτωση? Βλέπετε ότι τούτη κυκλικό κομμάτι τροχιάς που είχα, τούτη απόσταση είδαμε, που είναι η απόσταση πάνω στην κυκλική τροχιά. Όταν έχουμε μια πάρα πολλά μικρή γωνιά, σχεδόν η ίδια, δηλαδή αντί να ονομάσω το κομματούιν της, έχουμε τον κύκλο και έχουμε το κομματούιν της πολλά μικρής τροχιάς, σχεδόν το ίδιο με την κάθε την απόσταση θα είναι. Δηλαδή, αν τραβήσω μια γραμμή κάθετα που το σημείο ισορροπίας και φτάσω στην σφαίρα μου, τούτη η απόσταση σχεδόν η ίδια με την απόσταση που είναι πάνω στην κυκλική τροχιά. Άρα για πάρα πολλά μικρές γωνιές, τι συμβαίνει? Ουσιαστικά εκείνο που έχουμε είναι ότι το ημίτονο της γωνιάς θ, που είναι απέναντι δια την υποτείνουσα, η υποτείνουσα δαμέν το λάμδα μου, και η απέναντι είναι τούτη η μπλε απόσταση που να την ονομάσω, ας την ονομάσω χιτόνος, ας πούμε. Το ημίτονο είναι περίπου ίσον με την χιτόνος δια λάμδα.
Άρα για πολλά μικρές γωνιές βλέπω ότι ουσιαστικά εκείνο που συμβαίνει είναι ότι έχω ότι το ημίτονο είναι το χ-τόνος δια λάμδα. Που το χ-τόνος είναι η κάθετη απόσταση που την σφαίρα μου πάνω στην νοητή γραμμή του σημείου ισορροπίας. Άρα βλέπουμε ότι για πάρα πολλά μικρές γωνιές η πιο πάνω εξίσωση ουσιαστικά είναι m επί α ισούται με πλην m επί g χ-τόνος δια λάμδα, άρα τούτο m περίπου ίσο. Οι μάζες διαγράφονται και άρα η επιτάχυνση ουσιαστικά να ισούται με πλην g χ-τόνος δια λάμδα. Άρα πάμε να κάνουμε μια επανάληψη των όσων είπαμε. Έχουμε το εκκρεμές, το οποίο χαρακτηρίζεται από δύο δυνάμεις, τη δύναμη της τάσης του νημάτος και τη βαρύτητα. Τη βαρύτητα σπάσαμε τις σε δύο συνιστώσεις της, οπότε έχουμε τη β' και τη β' χ. Η β' χ είναι εκείνη η οποία μας ενδιαφέρει και τούτη η χ κατεύθυνση πάνω σε την μικρό κομμάτι τροχιάς του κύκλου μου. Και είδαμε ότι αν κοιτάξουμε το πρόβλημα στην περίπτωση όπου τούτη η γωνιά είναι πάρα πολλά μικρή, τούτη η θ, εκείνο που συμβαίνει είναι ότι ουσιαστικά η χ διεύθυνση, δηλαδή και αν σπάζω την συνιστώσαν β' χ, πρακτικά ενίσχυεται η ίδια με την χ-τόνος, ας πούμε, που είναι η απόσταση κάθετα, να τραβήσω μια κάθετη απόσταση που το σημείο ισορροπίας ως προς τη σφαίρα μου είναι η ίδια. Άρα πρακτικά εν τέλει το β' το οποίο αναφερόμασταν πριν συμπίπτει ότι η χ κατεύθυνση είναι και η οριζόντια κατεύθυνση όπως την έχουμε μάθει από πάντα. Άρα εν τέλει για πολλά μικρές γωνιές το χ που μιλούσαμε πριν είναι ο χ άξονας αν έκαναμε έναν άξονα όπως συνηθίζουμε πάντα μας. Δεν ξέρω αν σας εσύχησα, αλλά ουσιαστικά αυτό που εν τέλει βλέπουμε είναι ότι η δύναμη, η συνισταμένη δύναμη που ασκείται πάνω στο σώμα είναι έναν m επί α, και είδαμε ότι το πράγμα είναι έναν m επί g δια L επί την μετατόπιση χ. Πριν είπαμε χ-τόνος, αλλά αφού είπαμε ότι το χ-τόνος είναι σχεδόν το ίδιο με το χ, άρα πρακτικά είναι ίσα, να συνεχίσουμε να χρησιμοποιούμε το χ. Άρα βλέπουμε ότι όντως στην περίπτωση του εκκρεμούς η δύναμη είναι πλην μια σταθερά επί τη μετατόπιση. Άρα ικανοποιείται όντως τούτη η εξίσωση και στην περίπτωση του εκκρεμούς, αλλά προφανώς μόνο στην περίπτωση όπου τούτη η γωνιά θ είναι μικρή. Και πάλι βλέπουμε ότι έχουμε μια σταθερά η οποία συνοδεύει την μετατόπιση μας και χρησιμοποιώντας παρόμοια σκεπτική όπως και στα προηγούμενα βίντεο, τον D να ισούται με M ωμέγα τετράγωνον, που σημαίνει άρα ότι M ωμέγα τετράγωνον ισούται με mg δια λάμδα. Άρα βλέπουμε ότι η συχνότητα με την οποία η συχνότητα με την οποία εκτελείται η ταλάντωση είναι ανεξάρτητη της μάζας του βαρυδίου, δηλαδή το πόσο χρόνος να χρειαστεί να πάει δεξιά-αριστερά, να ολοκληρώσει μια περίοδο ουσιαστικά η σφαίρα μου είναι ανεξάρτητη από την μάζα της σφαίρας. Και αν δουλέψουμε ξανά την εξίσωση, να καταλήξουμε σε την εξίσωση η οποία μας δίνεται επίσης από την δεύτερη
υποερώτηση. Άρα, χρησιμοποιώντας όσα μάθαμε ως τώρα, ας δοκιμάσουμε να απαντήσουμε επιτέλους την ερώτηση 9. Να γράψετε 2 προϋποθέσεις που πρέπει να ικανοποιούνται, ώστε το εκκρεμές να εκτελεί μια απλή αρμονική ταλάντωση. Και η πρώτη και ουσιαστική προϋπόθεση που πρέπει να ικανοποιείται είναι τούτη που είπαμε όλες τώρα. Τούτη η γωνιά θ, δηλαδή η γωνιά που σχηματίζει το νήμα με την θέση ισορροπίας, τούτη η γωνιά θ, πρέπει να είναι μικρή. Άρα, αν θέλετε, τούτη η απόσταση, δηλαδή το πλάτος της ταλάντωσης, το χ, η απόσταση η οποία εκτελεί, καλύπτει τη ώρα που κάνει ταλάντωση το εκκρεμές μου, τούτη η χ πρέπει να είναι πάρα πολλά μικρή σε σχέση με το μέγεθος του νήματος. Άρα, αν τούτη η απόσταση ήταν πάρα πολλά πιο μικρή σε σχέση με το size του νήματος, τότε τούτη η γωνιά όντως είναι μικρή. Άρα, πρώτη προϋπόθεση, η γωνιά πρέπει να είναι μικρή, είπαμε την πολλές φορές. Άλλη προϋπόθεση, πάλι χρησιμοποιούμε τα όσα μάθαμε από το προηγούμενο μάθημα, είναι το να μην υπάρχουν τριβές, γιατί τότε να έχουμε μια φθήνουσα ταλάντωση, άρα ακόμα ένα σημείο που μπορούμε να πούμε το να μην έχουμε τριβές. Έναν τέταρτο πράγμα το οποίο δεν συζητήσαμε, αλλά μπορεί κάποιος να το σκεφτεί και ίσως να το ακούσετε στην τάξη, είναι το ότι το νήμα πρέπει να μη εκτατό, δηλαδή να μην μπορεί να στρεσάρεται, να μεγαλώνει η απόσταση του νήματος καθώς εκτελείται τούτη η ταλάντωση, γιατί να έχουμε κάτι πιο πολύπλοκο, να έχουμε μια κίνηση που να πάει δεξιά-αριστερά και να πηγαίνει και μέσα έξω. Άρα, σε τούτη την περίπτωση, το VY που μιλήσαμε πριν να παίζει ρόλο, γιατί να αναγκάζει την μπάλα μου να πάει μέσα έξω, αν μπορεί να είναι εκτατόν το νήμα μου. Το άλλο είναι το ότι το νήμα πρέπει η μάζα του να είναι πάρα πολλά μικρή, άρα πρέπει να είναι αμεληταία η μάζα του, γιατί πρέπει να λάβω υπόψη και την ταλάντωση που να κάνει το νήμα, οπότε επηρεάζεται το όλο πρόβλημα που το περίπτωση είναι που έχω μάζα σε το νήμα. Και τελευταία, τι άλλο μπορούμε να πούμε. Ο ταλαντωτής πρέπει επίσης να θεωρείται σαν μια σημειακή μάζα, δηλαδή τούτη σφαίρα είναι το ίδιο όπως να είχα κάτι, μια πολλά μικρή κουκκίδα, μια σημειακή μάζα με βάρος MPG. Τούτον ουσιαστικά εισάγει πάλι τις έννοιες όπου μιλήσαμε πριν, όπου έχουμε ένα συμπαγές σώμα. Αν είχα κάτι που ήταν κάπως πιο ακανονιστό το σχήμα του, τότε να είχα μια πιο ιδιόρυθμη κίνηση. Να έβλεπα το αντικείμενο να περιστρέφεται δεξιά και αριστερά του εαυτού του, ας πούμε, να ήταν κάπως πιο συνθετική κίνηση, άρα ξανά τούτη η απλή εξίσωση που ευκάλαμε πριν θα ικανοποιείται, γιατί να έχω κάτι πιο παράξενο το οποίο να συμβαίνει λόγω της ιδιομορφίας του αντικειμένου το οποίο είναι πάνω στο εκκρεμές. Άρα, αναφέρνοντας 2 από τα 4 σημεία τα οποία είπα, πολλά απλά να μπορούσατε να πιάτε 2 μονάδες. Τέλος, το δεύτερο υποερώτημα, το οποίο θεωρώ μπορεί να απαντηθεί κάπως γλύωρα. Έχουμε την εικόνα 9,1 που δείχνει 5 διαδοχικά στιγμιότυπα ταλάντωσης 2 απλών αρμονικών ταλαντωτών, ενός εκκρεμές και ενός συστήματος σώματος κατακόρυφου ελαττηρίου. Όπως έχουμε δει, όντως το εκκρεμές και το ελαττήριο είναι απλοί εναρμονικοί ταλαντωτές. Στα στιγμιότυπα α, γ και ε,
οι ταλαντωτές περνούν από τις θέσεις ισορροπίας. Δηλαδή, στο α, γ και ε, αν θέλουμε να σχεδιάσουμε τις θέσεις ισορροπίας, για το εκκρεμές έναν τούτη, άρα βρίσκεται ακριβώς στη θέση ισορροπίας, και για το κουτί μας πάνω στο ελαττήριο, η θέση ισορροπίας είναι ακριβώς το σημείο όπου βλέπουμε το κουτί μας στις περιπτώσεις α, γ και ε. Ενώ στα στιγμιότυπα β, δ και δ βρίσκονται στις ακραίες θέσεις τους. Άρα στο β έχουμε το μέγιστο πλάτος ταλάντωσης, άρα το είναι το χ0, το είναι το χ0 για την κουτί, και αντίστοιχα το είναι το χ0 που την άλλη μεριά και το είναι το χ0 ξανά που την ανάποδη πλευρά για το κουτί. Άρα τι βλέπουμε εδώ? Βλέπουμε ουσιαστικά ένα στιγμιότυπο μιας πλήρης ταλάντωσης για το εκκρεμές και ένα στιγμιότυπο μιας πλήρης ταλάντωσης για το κουτί. Γιατί θα ξεκινά από τη θέση ισορροπίας, σε δεύτερο χρονικό διάστημα πάει στην μια μέγιστη απόσταση προς τα αριστερά, επιστρέφει στη θέση ισορροπίας, πάει στην μέγιστη απόσταση στα δεξιά και επιστρέφει στη θέση ισορροπίας. Και τούτη κίνηση λογικά επαναλαμβάνεται. Να ξαναπάει αριστερά, κέντρο, δεξιά, κέντρο. Αριστερά, κέντρο, δεξιά, κέντρο. Αντιστοίχως, στην περίπτωση του κουτιού πάνω στο ελαττήριο, έχουμε στη θέση ισορροπίας, πάει στο μέγιστο προς τα πάνω, επιστρέφει στη θέση ισορροπίας, πάει στο μέγιστο προς τα κάτω και ξανά επιστρέφει στην θέση ισορροπίας και ξανά το πράγμα επαναλαμβάνεται πάνω, κέντρο, κάτω, κέντρο, πάνω, κέντρο. Αφού κάθε εικόνα τραβήχτηκε ταυτόχρονα, εκείνο που βλέπουμε είναι ότι ο χρόνος, δηλαδή η περίοδος ταλάντωσης του εκκρεμούς είναι ο ίδιος με το χρόνο περίοδου του ελαττηρίου. Άρα έχουμε βρει μια πρώτη και πολλά σημαντική σχέση. Η δεύτερη σχέση είναι το να βρούμε πώς είναι τούτη η περίοδος του εκκρεμούς και όπως είναι του ταλαντωτή. Η εκφώνηση ίδια δίνει μας τις σχέσεις τις οποίες χρειαζόμαστε για να βρούμε τις περίοδους και τις οποίες έχουμε συζητήσει και προηγουμένως. Άρα, υπό κανονικές συνθήκες μπορείτε να τις έβρετε τις σχέσεις, αλλά η ίδια η εκφώνηση δίνει μας τις σχέσεις που χρειαζόμαστε. Οπότε, για την περίπτωση του εκκρεμούς, έχουμε ότι το εκκρεμούς ισούται με 2π ρίζα m για k, ενώ για την περίπτωση του ελαττηρίου, του ελαττηρίου πρώτα, ναι, ρίζα μάζα για την σταθερά ελαττηρίου, και για την περίπτωση του εκκρεμούς έχουμε 2π ρίζα το μέγεθος του νήματος για την επιτάχυνση της βαρύτητας. Και το εκκρεμές λέει μας ότι έχει μήκος 0,25 μέτρα και το ελαττήριο έχει σταθερά π τετράγωνο νιούτον ανά μέτρο, οπότε θέλει να υπολογίσουμε τη μάζα του σώματος στο σύστημα του ελαττηρίου. Άρα ζητά μας να βρούμε πόση είναι τούτη μάζα. Και ο τρόπος με τον οποίο βρίσκουμε τούτη μάζα είναι απλά λέγοντας ότι 2π ρίζα m δια k ισούται με 2π ρίζα λάμδα δια την επιτάχυνση της βαρύτητας, αφού είπαμε ότι οι δύο περιόδοι ισούνται. Άρα έχουμε τούτη σχέση με. Που τούτη σχέση βλέπουμε ότι απευθείας διαγράφονται τα 2π, άρα ας τα διαγράψουμε. Και έχω ρίζα κάτι, ισούται με ρίζα κάτι, και ο πιο απλός τρόπος για να ξεφορτωθώ τη ρίζα είναι το να τετραγωνίσω και στις δύο περιπτώσεις. Οπότε αν υψώσω τα αριστερά μέρος της εξούσης και το δεξιά μέρος της εξούσης των τετράγωνων, ξεφορτώνουμε ουσιαστικά την ρίζα. Άρα καταλήγω να έχω ότι
η μάζα δια τη σταθερά του ελαττηρίου ισούται με το μήκος δια την επιτάχυνση της βαρύτητας. Πολλαπλασιάζω και στις δύο περιπτώσεις με τη σταθερά του ελαττηρίου. Άρα καταλήγω ότι η μάζα δίνεται που το μέγεθος του νήματος δια τη σταθερά του ελαττηρίου για την επιτάχυνση της βαρύτητας. Και αν βάλω πάνω τις τιμές τις οποίες ξέρω, 0,25 μέτρα επί π τετράγωνων νιούτον ανά μέτρα δια 9,81 μπορώ να χρησιμοποιήσω μέτρα ανά σεκόντ τετράγωνων. Καταλήγω στο ότι ουσιαστικά η μάζα του αντικειμένου που εμπάνω στο ελαττήριο είναι περίπου 0,25 κιλά. Ναι. Και έτσι κάνουμε ακόμα 3 μονάδες. Το βασικό πράγμα που έπρεπε να προσέξετε δαμέ είναι τούτη ουσιαστικά η σχέση. Να καταλάβετε ότι ο χρόνος που βλέπουμε πάνω είναι ο χρόνος ο οποίος χρειάζεται να ολοκληρωθεί μια περίοδος και ο ίδιος χρόνος που χαρακτηρίζει και κάτω βλέπουμε το χρόνο μιας περίοδου για την περίπτωση του ελαττηρίου και τούτοι οι δύο χρόνοι ενίσχυοι. Να μπορούσε να πούμε, αν ήθελα να δυσκολέψουν τη ζωή μας, να βάλασαι δαμέ να μην μας έδιουσαν τούτο δαμέ και δαμέ σε τούτην περίπτωση όπου να ήταν κάπως πιο σύνθετο, αλλά να μπορούσε να μας έλεγε ότι στην περίπτωση όπου το εκρεμές μας επιστρέφει ξανά στη θέση ισορροπίας, τούτος στην μέγιστη απομάκρυση, οπότε να πρέπει πάλι να καταλάβετε με ποιον τρόπο συνδέονται οι δύο περιόδοι. Μπορεί να μας έδινε τη μισή περίοδο, δηλαδή να μας έδινε τούτο χρόνο κάτω και τούτο χρόνο πάνω, οπότε καταλαβαίνουμε ότι η μια περίοδος είναι η μισή της άλλης και να πρέπει να δουλέψουμε τις ίδιες πρακτικά εξισώσεις, οπότε δάμε κάπου να έχουμε ένα δεύτερο. Άρα, δάμε μια απλή περίπτωση, μπορείτε να επινοήσετε πιο σύνθετα προβλήματα, ούτως ώστε να σας προετοιμάσουν για πιθανά προβλήματα στις Πανκυπρίες.